Μακαριότατε, σήμερα έγινε η κηδεία του μακαριστού ιεράρχου της Μητροπόλεως Ιωνίνων, του Μητροπολίτου Ιωνίνων, του κ. Θεόκλητου. Ήταν ένας άνθρωπος που εσείς το γνωρίζετε ασφαλώς και διατρούσατε πάρα πολύ καλές σχέσεις, όπως είναι γνωστό. Ποια είναι η άποψή σας έτσι τώρα που πλέον έχουν λήξει όλες τις διαδικασίες και ποιο νηφάλιο μπορεί να σκεφτεί κάποιος? Κοιτάξτε, είναι πολύ συγκινητική η μέρα και η επίσκεψή μου έτσι είναι συγκλονιστική στην πόλη των Ιωνίνων και μάλιστα για το θέμα που είναι εδώ πέρα, για την κηδεία του μακαριστού Μητροπολίτου Ιωνίνου, του κ. Θεοκλήτου. Θα ήθελα να σας πω ότι με τον μακαριστό Μητροπολίτη Θεόκλητο γνωριστήκαμε εδώ και 40 χρόνια περίπου. Ήταν τότε που είχε εκλεγεί Μητροπολίτης Ιωνίνων, αλλά είχε προσβληθεί η εκλογή και έγινε βοηθός επίσκοπος Γαρδικίου και μετά έγινε πάλι η διαδικασία για να εκλεγεί Ιωνίνων. Τότε ακριβώς εγώ, με αυτόν τον καιρό, έγινα αρχιγραμματεύς έγινα τότε αρχιγραμματεύς της Συνόδου και γνωριστήκαμε στο περιβάλλον του Αρχιεπισκόπου Σεραφείμ και έκανα ό,τι μπορούσα για να βοηθήσω στο διοικητικό αυτό θέμα της Εκκλησίας και έτσι συνδεθήκαμε. Όλα αυτά τα χρόνια μέσα στο χώρο της Εκκλησίας είμαστε σε στενή επαφή. Οφείλω όμως να είμαι ειλικρινής ότι δεν είμαστε πάντοτε, οι σχέσεις μας δεν ήταν πάντοτε καλές. Άλλοτε ήταν άριστες, δυνατές, φιλικές και άλλοτε είμαστε σε αντιπαράθεση. Είσαστε και οι δύο ισχυροί χαρακτήρες γι' αυτό. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω, αλλά μπορώ να δικαιολογήσω την θέση μου και αυτό όμως δεν έγινε ποτέ αφορμή να είμαστε εχθροί. Όχι, ποτέ. Αλλά μπορούσαμε να συζητάμε. Ήταν δε και στα επιχειρηματά του πάντοτε δυνατός. Είχε μια οξύνια και δεν ήταν και, θα έλεγα, συνεπής, δεν ήταν άνθρωπος, δηλαδή, ευθύς. Λοιπόν, έτσι λοιπόν βρέθηκαμε πολλές φορές και αντιμέτωποι. Μια φορά ήταν η κύρια αντιπαράθεση στην εκλογή μου ως Αρχιεπισκόπου του 1998. Τότε λοιπόν στήθηκε μια παγίδα, μια απάτη, ότι εγώ δήθεν καταχράστηκα 4 δισεκατομμύρια. Που μπλέξαμε σε μια περιπέτεια, σε δικαστήρια κλπ. Τελικά όμως, όταν αποδείχθηκε η αθωότητά σας... Και η αθωότητα, αλλά το τραγικό ποιο είναι, δηλαδή να δείτε πώς απαντάει ο Θεός. Όταν έγινε Αρχιεπίσκοπος, το πρώτο θέμα που με απασχόλησε, είπα να δω αυτό το θέμα. Και τα 4 δισεκατομμύρια βρέθηκαν στη Σύνοδο. Τα λεφτά αυτά βρέθηκαν στις τράπεζες. Λοιπόν, και αυτά τα χρήματα υπάρχουν σήμερα στις δύσκολες ώρες που περνάει η Εκκλησία μας. Λοιπόν, μετά όμως από το δικαστήριο, από την περιπέτεια αυτή, φαίνεται ότι είχε μετανοήσει. Όταν αρρώστησε ο Αρχιεπίσκοπος ο Μακαριστός Χριστόδουλος, ήρθε μου είπε ότι πρέπει να ετοιμαστείς για την εκλογή, θα πάμε σε σένα. Λοιπόν, δεν το πιστεύω, δεν το θέλω, είμαι αποκαρδιωμένος κλπ. Ήταν από αυτούς που επέμενε. Δεν πίστευα ότι θα μπορούσα εγώ, μετά από όλη αυτή τη ιστορία, ήταν αυτός που με επέμενε πάρα πολύ και όταν έγινε μια σύσκεψη και ήταν αρκετοί αρχιερείς και είπε αυτός πήρε το λόγο και είπε να κάνουμε τον θηβόν. Του είπα και γιατί να γίνω εγώ και δεν γίνεις εσύ, του είπα του Θεόλου. Και είπε ενώπιον όλων, κοιτάξτε, θα ήθελα να είμαι, αλλά δεν μπορώ να γίνω. Και στην περίπτωση τώρα που έχουμε φτάσει, εμείς θέλουμε Αρχιεπίσκοπο έναν παπά. Λοιπόν, τώρα το έπεισε, τι, αλλά τέλος πάντων όλοι αυτοί οι οποίοι είχαν αντιπαραταχθεί την πρώτη φορά και λοιπά, με έπεισε να προχωρήσω. Δεν το πίστευα ότι θα έβγαινα. Εγώ όμως έχω μια ιδιαίτερη αγάπη στον Άγιο Λουκά και όλο αυτό το καιρό που ήμουν έτσι πονεμένος, χρόνια πολλά, εκεί στηριζόμουν. Όταν είδα ότι ορίστηκε η μέρα της εκλογής, η μέρα του Αγίου Λουκά, τότε άρχισα πια να ζεσταίναμε. Λοιπόν,
και έγινε εκλογή. Εγώ το θεώρησα υποχρέωση μου, αλλά και αξιοκρατικά, να το αναθέσω τα οικονομικά της Εκκλησίας. Όλα ξεκίνησαν, πήγαν καλά, οι γνώσεις ήταν αρκετές, αλλά έβλεπα μια στεγανοποίηση. Δηλαδή, σχηματίστηκε μια οικονομική υπηρεσία η οποία δεν έδινε λόγο στο σώμα της Εκκλησίας, δεν ξέραμε τι γίνεται εκεί πέρα. Αυτό δεν μου άρεσε πάρα πολύ. Τέλος πάντων, κράτησα, ήμουν σταθερός, δεν παρασύρθηκα να παραφερθώ, αλλά η σύγκρουση ήρθε όταν είπα ότι ό,τι λεφτά έχουμε, επειδή έκανε αύξηση του κεφαλαίου η Εθνική Τράπεζα, να τα αγοράσουμε μετοχές. Ήμουν αντίθετος. Λοιπόν, να πάρουμε ένα κομμάτι, το καταλαβαίνω. Αλλά να δώσουμε όλα τα χρήματα για να πάρουμε τις μετοχές, δεν το πρέπει. Εκεί ήρθαμε σε μια δυνατή σύγκρουση. Ωστόσο όμως, είπα μήπως αυτοί ξέρουν τα οικονομικά, έχει γνώσεις κλπ. Μήπως εγώ κάνω λάθος. Ρώτησε και άλλους αρχιερείς, άλλοι έτσι, άλλοι έτσι. Και τελικά το έφερα το θέμα στην ιεραρχία. Ευτυχώς δεν έκανα απόφαση μόνος μου. Το φέρω στην ιεραρχία και η ιεραρχία πλην ενός ιεράρχου είπαν να κάνουμε την επένδυση. Αυτή ήταν όμως η καταστροφή μας. Όλα τα χρήματα της Εκκλησίας, πάρα πολλά χρήματα, εξαφανίστηκαν, χάθηκαν. Και η Εκκλησία τώρα δεν μπορεί να σταθεί στα πόδια της. Αυτό με έκανε μετά. Αυτή η δυσαρέσκεια προχώρησε και ήρθε και η σύγκρουση. Και ξανά μετά από λίγο καιρό τα ξαναφτιάξαμε όταν άρχισε πια να αρρώστησε, πήγαν τον είδα κλπ. Και είχε μετανιώσει κι αυτός και μάλιστα μου είπε, δυστυχώς το σφάλμα δεν το κάναμε μόνο στην Σύνοδο, αλλά έγινε και σε άλλα ιδρύματα της χώρας κλπ. Αυτή ήταν η ιστορία μας. Λυπήθηκα όταν ήρθα εδώ στο βραβείο της, όταν έγινε επίτιμο διδάκτορο, τον είδα, μιλήσαμε πιο καλά τότε. Μετά ήταν άρρωστος πια, δεν μπορούσαμε να μιλάμε, ήταν μόνο επίσκεψη. Αυτά είναι τα 40 χρόνια που πέρασαν, χρόνια τα οποία μας δέσανε, άλλοτε φιλικά προς κείμενους και άλλοτε σε αντιπαράθεση. Αλλά χειριζόμαστε κοινά πράγματα και το κάναμε και οι δυο για το συμφέρον της Εκκλησίας, δεν το κάναμε για προσωπικές επιδιώξεις. Μάλιστα.